Γραμματέας του Μέρα 25. Ναι. Και σας ευχαριστούμε θερμά, γιατί είναι και η πρώτη σας συνέντευξη με την προκήρυξη των εκλογών. Και ξέρετε, και το κόμμα σας και εσείς είστε πολύ φερνινήφοι τώρα, έτσι όπως γίνει με την απλή αναλογική. Α, δεν νομίζω. Γιατί? Τι? Δεν είμαστε στο νυφοπάζαρο εμείς. Εγώ δεν λέω ότι είστε εσείς, αλλά όταν μετρούν οι υπόλοιποι τα κουκιά, πώς θα κάνουμε κυβέρνηση νικητών, ακούμε, έτσι. Ιτημένων, είναι και το Μέρα 25 μέσα. Δεν βγαίνουν αλλιώς τα κουκιά. Μιλάμε για απλή αναλογική πάντα, έτσι. Ναι. Έτσι νομίζω και εγώ. Αλλά κοιτάξτε, εμείς έχουμε την τάση να λέμε αυτό που πιστεύουμε και να πιστεύουμε αυτό που λέμε, τόσο πριν όσο και μετά τις εκλογές. Οπότε για να μην υπάρχει. Γιατί ξέρω, θα με ρωτήσετε και είναι η δουλειά σας να με ρωτήσετε. Τα πράγματα είναι απλά. Δεν πρόκειται να υπερψηφίσουμε καμία από αυτές τις συγκυβερνήσεις που μαγειρεύονται. Καμία. Δεν θα συνεργαστείτε με το ΣΥΡΙΖΑ. Σε καμία των περιπτώσεων. Ούτε με το ΠΑΣΟΚ. Σας το λέω, γιατί εδώ έχουμε. Φαντάζεστε να συνεργαστούμε με το ΠΑΣΟΚ και όχι με το ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, να γίνει μια τέτοια κυβέρνηση με τα τρία κόμματα. Αυτό που λέει. Κύριε Βαρουφάκη, διότι εδώ ενδέχεται η χώρα να βρεθεί σε αλλεπάλληλες εκλογικές διαδικασίες. Για να μην σας κουράζω κιόλας. Έτσι, γιατί πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Έχουμε μια υποχρέωση εμείς πολιτικοί αρχηγοί να κοιτάμε το λαό στα μάτια. Και να του λέμε ακριβώς αυτό που πιστεύουμε και αυτό που σχεδιάζουμε να κάνουμε, αν μας εφοδιάσει με την εντολή του, με την ψήφο του. Λοιπόν, εμείς δύο χρόνια τώρα, επειδή πιστεύουμε στην απλή αναλογική, την εκτιμούμε, την αγαπάμε, τι θέλουμε. Εσείς τη στηρίζετε. Πρέπει να τη στηρίζουμε όμως στην πράξη, όχι στα λόγια. Τι σημαίνει αυτό? Επειδή το Σύνταγμά μας δεν επιτρέπει μετεκλογική σύγκληση, έχεις Κυριακή τις εκλογές, Δευτέρα το πρωί εντολή, χρήσμα από την πρώτη δημοκρατία μέχρι Τετάρτη βράδυ πρέπει να έχει τελειώσει. Άρα εσείς θέλετε να υπάρχει ένα χαρτί πριν προγραμματική σύγκληση. Βεβαίως. Όχι, κοιτάξτε, και χαρτί να μην υπάρχει, δεν είμαστε δύσκολοι. Απλά τι λέμε. Δύο χρόνια τώρα, ελάτε να κάτσουμε γύρω από ένα τραπέζι όσοι θεωρούμε τους εαυτούς μας προοδευτικούς. Δεν θα πούμε εμείς ποιοι είναι προοδευτικοί. Ας αποφασίσουν ποιοι θα ενδιαφερόντουσαν. Και να δούμε τα 10 μεγάλα ζητήματα του τόπου ποια είναι. Για μας, ας πούμε, για παράδειγμα, πρώτο είναι τα κόκκινα δάνεια. Ναι. Είναι ο ΦΠΑ. Είναι το χρηματιστήριο ενέργειας. Είναι μια σειρά από πράγματα. Σε αυτά έχουμε καταθέσει προτάσεις. Δεν λέμε συμφωνήστε μαζί μας, αλλιώς δεν μιλάμε. Και να βρούμε κοινό τόπο. Να βρούμε κοινό τόπο. Το απλό δεν είναι. Να κάτσουμε. Προτάσεις όμως που διαβάζουμε σήμερα, ότι έχουν και σχέδιο για έξοδο από το ευρώ. Θα τα πάρουμε ένα-ένα. Ναι, πριν πάμε και μισό για να απαντήσετε σε αυτό πάνω. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει σύγκληση, έστω και έμεσα, και δεν προβοκάρω με αυτό που θα σας πω, αλλά ο Μητσοτάκης τι λέει, ότι είναι τερατογέννηση μια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΠΑΣΟΚ Μέρα 25. Έχει συμφωνείτε? Βεβαίως. Οποιαδήποτε συγκυβέρνηση. Ναι. Ακούστε με, μα το έχω πει 15 χιλιάδες φορές. Τώρα, είναι εδώ που πρέπει να σα πω. Δεν ήμουν ξανά στο στούντιο, σα τι να κάνω. Ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε. Έχω πει ότι εδώ διαγωνίζονται δύο τερατογενέσεις. Η μία είναι η τερατογέννηση μια δίθεν προοδευτική συγκυβέρνηση χωρίς πρόγραμμα. Mm-hmm. Έχει δίκιο ο Μητσοτάκης αυτό. Αλλά τι προτείνει ο κ. Μητσοτάκης? Μια ακόμα χειρότερη τερατογέννηση, δηλαδή εκείνο να έχει απόλυτη πλειοψηφία στη Βουλή. Με 35% του ελληνικού λαού. Να, και αυτό τερατογέννηση είναι. Έχει δηλαδή το 65% του ελληνικού λαού εναντίον, αλλά ο κύριος Μητσοτάκης να είναι αυτοδύναμος. Έχουμε δύο τερατογενέσεις. Αλλά να επιστρέψω στο προηγούμενο, γιατί έχει μεγάλη σημασία να είμαστε σοβαροί. Θες να κυβερνήσεις. Δεν πρέπει να πεις στον πολίτη τι θα κάνεις αν κυβερνήσεις. Για το χρηματιστήριο ενέργειας, τι θα κάνω. Για τα κόκκινα δάνεια. Εμείς έχουμε πρόταση και θα θέλαμε να κάτσουμε γύρω από το τραπέζι και να δούμε ποια είναι τα ελάχιστα που απαιτούνται σε αυτή τη χώρα. Για να γίνει βιώσιμη η οικονομία της. Γιατί το Μέρα 25 δεν είναι βιώσιμη η οικονομία της. Κύριε Βαρουφάκη, θα πάμε και στο πρόγραμμά σας, γιατί αυτό είναι και πολύ σημαντικό. Να τελειώσουμε γι' αυτό. Γιατί με ρωτάτε για συγκυβέρνηση. Εμείς δεν θα δώσουμε ποτέ ψήφο εμπιστοσύνη σε οποιαδήποτε κυβέρνηση. Δεν έχει ένα συγκροτημένο πρόγραμμα. Ο κ. Μητσοτάκης έχει συγκροτημένο πρόγραμμα. Ξέρουμε τι θα κάνει αν κυβερνήσει. Ανεξάρτητα αν συμφωνεί διαφωνικά. Εμείς το απορρίπτουμε. Και λέμε λοιπόν στον κύριο Τσίπρα, στον κύριο Δουλάκη, στο κουκουέ, σε οποιονδήποτε ενδιαφέρεται, εάν θέλετε να τιμήσετε την απλή αναλογική, ελάτε να μιλήσουμε πριν τις εκλογές. Μας κλείσανε όλη την πόρτα. Έχετε τελευταία φορά που έχετε μιλήσει με κάποιον, με τον κύριο Τσίπρα, γιατί ήσασταν μαζί του στην κυβέρνηση, υπουργό του κύριου Τσίπρα, έχετε μιλήσει μαζί του στο τηλέφωνο? Όχι, τι να πούμε. Όταν ο ίδιος. Έλα, λέξτε να τα πούμε. Κοιτάξτε, αυτά δεν γίνονται σε τέτοιο επίπεδο. Εμείς είχαμε απόφαση συνεδρίου του κόμματός μας, που κάναμε ένα κάλεσμα και στον κύριο Τσίπρα και στο ΣΥΡΙΖΑ. Στον κύριο Ανδρουλάκη. Όταν βγαίνει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, υπεύθυνα, και λέει δεν θα μιλήσουμε μαζί σας, παρά μόνο μετά τις εκλογές. Γιατί να τον πάρω, να πούμε τι. Να πιούμε καφέ, να πούμε τι. Το ξέρω και με ξέρω και τα καλά, δεν χρειάζεται. Επειδή είμαστε στο θέμα των συνεργασιών, γιατί αντιλαμβάνεστε είναι και έντονο και το ενδιαφέρον και το δικό μας δημοσιογραφικά και το πολιτικό μας παρακολουθούν, γιατί αυτοί θα αποφασίσουν τι θα βγάλει η κάλπη.
Βλέπετε κυβέρνηση, έτσι εμπειρικά, βλέπετε κυβέρνηση από την πρώτη κάλπη. Τη απειθανολογική. Μηδέν πιθανότητα. Ωραία, να προθέσουμε τότε διαφορετικά. Να επαναλάβω το ερώτημα. Άρα πάμε στη δεύτερη κάλπη. Σίγουρα. Εγώ θέλω να απαντήσετε σε ένα ερώτημα. Εσείς δεν το πιστεύετε. Κοίταξε, πώς θα μπορούσε να πάμε σε κυβέρνηση. Γιατί η πρώτη κάλπη θα δώσει, ουσιαστικά θα επιβάλλει μια συγκυβέρνηση Νέα Δημοκρατία ΣΥΡΙΖΑ μαζί με το ΠΑΣΟΚ. Μόνο αυτό μπορεί να βγάλει. Μόνο αυτό που βγάζουν τα νούμερα. Αυτό μπορεί να το κάνουν τη δεύτερη φορά, τη δεύτερη Κυριακή. Αλλά όσο έχουν τη δυνατότητα να ρίξουν άλλη μια ζαριά με ενισχυμένη αναλογική, κάτι το οποίο το θεωρούμε απαράδεκτο εμείς, να παίζει με το Σύνταγμα, να παίζει με τον εκλογικό νόμο, να καίσει την απλή αναλογική. Εκεί θα συνδυαστούν όμως τα πιο μικρά κόμματα, όμως, έτσι είναι. Όχι το ΜΕΡΑ25. Όχι, να σα πω γιατί. Γιατί όποιο ψηφίζει ΜΕΡΑ25. Κύριε Βαρουφάκη. Ξέρει τι ψηφίζει. Θέλω να απαντήσω σε ένα ερώτημα που σας έχω δέσει από την αρχή σχεδόν της συζήτησης και δεν έχω λάβει απάντηση. Εάν φτάσουμε στο σημείο να μην βγαίνουν τα κουκιά ούτε με τις δεύτερες κάλπες και πάμε ας πούμε σε τρίτες κάλπες. Εκεί θα το σκεφτείτε να καθίσετε στο ίδιο τραπέζι για τη χώρα, για να έχει κυβέρνηση. Δεν με ενδιαφέρει το υπουργικό αυτοκίνητο. Δεν με ενδιαφέρει ο υπουργικός στόχος. Το έχω αποδείξει γιατί όταν διαφωνήσαμε εκείνο το βράδυ του δημοψηφίσματος με τον Πρωθυπουργό, παραιτήθηκα. Άρα εσείς με την καμία δεν θα συνεργαστείτε, γιατί δεν έχετε κάνει κάποια πριν από το αποτέλεσμα λογικό των εκλογών συνάντηση. Λογικό δεν είναι. Και γιατί άρα όταν πάρουν τη διερευνητική και έρθουν σε εσάς, δεν θα το συζητήσετε. Αυτό μας λέτε. Προφανώς δεν θα το συζητήσουμε. Γιατί. Γιατί δεν τιμάς τη δημοκρατία, πραγματικά παραβιάζεις βασικές αρχές δημοκρατικής ηθικής, όταν άλλα λες στον κόσμο. Και άλλα πας μετά να κάνεις χωρίς πρόγραμμα. Γιατί, εγώ θέλω να ξέρω. Γιατί ο σχέδιος μας να ψηφίσει σήμερα. Τι θα κάνουμε. Ναι. Όχι να γίνει πάρω το Υπουργείο. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Μην σώσω και πάρω το Υπουργείο. Κύριε Γραμματέα, γιατί ο σχέδιος μας. Αλλά εκεί δεν θα τα συζητήσω όταν γίνει διερευνητική. Πώς είναι δυνατόν. Σε δύο μέρες. Είμαστε σοβαροί. Ξέρετε πόσο πολύπλοκο πράγμα είναι τα κόκκινα δάνεια. Για να το σχεδιάσει τον Ηρακλή, αυτό το όνειδος, αυτή την απαράδεκτη ψευτοαγορά δευτερογενή, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Γιατί δεν είναι, δεν το σκέφτηκαν οι εδώ οι δικοί μας, η Τρόικα το έφτιαξε το σύστημα Ηρακλής. Τους πήρε 6 χρόνια. Και θα κάσουμε εμείς τώρα σε μια μισή μέρα, 2-3 κόμματα, να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε κύριε με τον Ηρακλή. Γίνεται αυτό, δεν γίνεται. Κύριε Γραμματέα, γιατί. Εγώ δεν μπορώ να κοιτάξω τον ψηφοφόρο στα μάτια. Ο πολίτης. Ψήφισέ με. Ναι, αυτό, έτσι χωρίς πρόγραμμα. Εγώ ο πολίτης. Το κατανοώ πάντως είναι ότι λέτε στον κόσμο ότι ό,τι και να γίνει, εγώ δεν συνεργάζομαι γιατί δεν έχει υπάρξει κάποια συνάντηση βέβαια από πριν. Οπότε όταν πάρουν τη διερευνητική, εγώ θα τους στείλω πίσω. Το έχω πει ήδη 3 φορές. Να το πείτε και δεν το πείτε τώρα, σήμερα. Θα καταψηφίσω το κόμμα μας, το ΜΕΡΑ25 Συμμαχία για τη Ρήξη, θα καταψηφίσουμε όποια συγκυβέρνηση έρθει, έτσι χωρίς πρόγραμμα. Δεν δικαιούμαστε να κυβερνούμε χωρίς πρόγραμμα. Είναι παραβίαση αρχών της δημοκρατίας. Ο πολίτης τώρα. Πρέπει να ξέρει τι ψηφίζει. Ο πολίτης. Εγώ, ως και αδί μας, γιατί να ψηφίσω ΜΕΡΑ25. Δεν εκπέμπει κυβερνησιμότητα το κόμμα του Γιάννη Βαρουφάκη. Έχει ένα συγκεκριμένο οικονομικό πρόγραμμα. Είναι ρεαλιστικό. Βλέπω εδώ και τον εκπρόσωπό σας. Καλημέρα σας. Βγήκε προημερών, και εκεί θα σα πάμε μετά, φαντάζομαι, στο σχέδιο Δημήτρη. Βγήκε προημερών και είπε ότι εμείς το δικό μας πρόγραμμα, αν εφαρμοστεί, ίσως μπορεί να οδηγήσει και σε κλείσιμο τραπεζών. Έχουμε ένα ρεαλιστικό πρόγραμμα που μπορεί να οδηγήσει και στο Δημήτρη. Δεν ανησυχείτε ότι αυτό μπορεί να φοβίζει κόσμο. Και να... Γιατί ήδη τι λέει και ο Μητσοτάκης, τι λέει και άλλα κόμματα. Ότι ο Βαρουφάκης έκλεισε τις τράπεζες το 2015. Θα ψηφίσετε Βαρουφάκη, θα κάνετε συγκυβέρνηση το Τζίπρα, το Βαρουφάκη και το Πασόκ αυτή την τερατογέννηση. Αυτό λέει η κυβέρνηση. Το πρώτο σκέλος της ερώτησής σας, γιατί να ψηφίσουμε ΜΕΡΑ25, γιατί επιτέλους υπάρχει ένα κόμμα που λέει αυτό που πιστεύει και πιστεύει αυτό που λέει και δεν κρυβόμαστε. Και δεν λογαριάζουμε το πολιτικό κόστος. Mm-hmm. Δεν λογαριάζουμε το πολιτικό κόστος. Τι λέμε. Λέμε ότι υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία καθιστούν τη χώρα μη βιώσιμη. Στέλνουν τα παιδιά μας στο εξωτερικό. Το brain drain συνεχίζεται και θα επιταχυνθεί. Θα έχουμε άλλα 700.000 ακίνητα που θα προσθεθούν στα ακίνητα που βγαίνουν στους θηριασμούς. Θα έχουμε πάνω από 2 εκατομμύρια. Κύριε Βαρουφάκη, το ερώτημα είναι απλό. Έχετε σχέδιο για κλείσιμο των τραπεζών όπως το 2015. Ένα πολύ με αυτό είναι το ερώτημα. Συνάδελφό σας, επιτρέψτε να το τιμήσω. Με ρώτησε γιατί να ψηφίσουμε ΜΕΡΑ25. Γιατί εμείς σας λέμε αυτό που πραγματικά πιστεύουμε. Χωρίς να. Δεν είναι όμορφο να υπάρχει ένα κόμμα το οποίο δεν λογαριάζει το πολιτικό κόστος. Και δεν λέει ψέματα. Ακόμα και αν κλείσουν οι τράπεζες. Ακούστε με. Όσο αφορά για τις τράπεζες. Θέλω να σας θέσω εγώ ένα ερώτημα. Ρητορικό. Εσείς πιστεύετε ότι η γερμανική κυβέρνηση αυτή τη στιγμή δεν έχει σχέδιο για το τι θα γίνει σε περίπτωση που κλείσουν οι τράπεζες, που γίνει κάτι σαν την Credit Suisse? Πιστεύετε ότι η γερμανική κυβέρνηση, η γαλλική κυβέρνηση, δεν έχει πρόγραμμα για επανέκδοση εθνικού νομίσματος σε περίπτωση που χρειαστεί? Θέλετε να απαντήσουμε στο ερώτημα σας, να το αφήσουμε ρητορικά.
Έχουν, αλλά εμάς τρέμει το φιλοκάρδι μας μην κλείσουν πάλι οι τράπεζες και ζούμε αυτές τις εικόνες. Εσείς έχετε σχέδιο λοιπόν όπως το 2015. Έχουμε, βεβαίως, αλλά ποιος έκλεισε τις τράπεζες το 2015, ο κύριος Ντράγκη. Γιατί έκλεισε τις τράπεζες ο κύριος Ντράγκη, για να εκβιάσει μια κυβέρνηση να δεχτεί αυτό που γίνεται σήμερα με το χρηματιστήριο. Τελικά δεν τις έκλεισε ο Βαρουφάκης στις τράπεζες. Προφανώς ο Ντράγκη τις έκλεισε. Είναι ξεκάθαρο αυτό, το λέει και ο ίδιος. Αν αυτή τη στιγμή πετάνε κόσμο από τα σπίτια τους, έρχονται τα αρπακτικά ταμεία, τα παίρνουν με το 3% της αξίας τους και βγάζουν τους προσόντους στα Cayman Islands, είναι επειδή ο Ντράγκη έκλεισε τις τράπεζες για να επιβάλλει στην κυβέρνηση τότε του ΣΥΡΙΖΑ να κάνουν ακριβώς αυτό το πράγμα. Κοιτάξτε, αν είχαμε εδώ, αν είχατε αντί για μένα έναν Υπουργό Εθνικής Αμήνης, φανταστείτε, φαντάζεστε τον εαυτό σας να τον ρωτάγατε ποτέ, μα τολμάς να έχεις σχέδιο για το τι θα κάνεις αν ξένα στρατεύματα εισβάλλουν? Δεν θα το ρωτάγατε ποτέ. Μεσχολείτε, κύριε Βαρουφάκη, όμως τώρα μεσχολείτε. Γιατί σας αγγίζω. Ναι, να τελειώσω, μεσχολείτε. Ένας υπουργός οικονομικών, μια κυβέρνηση, πρέπει να έχει σχέδιο για το τι θα γίνει αν καταρρεύσουν οι τράπεζες, όπως έγινε με την Credit Suisse. Εσείς πιστεύετε ότι οι καταθέσεις των Ελλήνων στις ελληνικές τράπεζες είναι ασφαλείς? Δεν είναι ως 100.000 ευρώ κάθε καταθέσεις, 100.000 για κάθε λογαριασμό. Θα σας μιλήσω λίγο ως οικονομολόγος. Ναι, νομικά. Το ελληνικό δημόσιο έχει υποχρέωση να σου εξασφαλίσει, να σου εγγυάται τις καταθέσεις μέχρι 100.000. Το ελληνικό δημόσιο δεν έχει τα χρήματα. Εάν καταρρεύσει το τραπεζικό σύστημα, όπως πήγε να γίνει στην Καλιφόρνια, έγινε στην Καλιφόρνια, όπως έγινε με την Credit Suisse, το ελληνικό κράτος δεν έχει τις δυνατότητες που είχε η Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής, η Κεντρική Τράπεζα της Ελβετίας, για να παρέμβει και να σου δώσει τις 100.000. Και στη δραχμή θα πάμε, κύριε Βαρουφάκη? Κοιτάξτε, ελπίζουμε πως όχι. Λέει εδώ ο ελεύθερος τύπος. Αλλά. Γιατί λέει για το σχέδιό σας, Δήμητρα. Αλλά σοβαρό, γιατί θα μου αναφέρετε τον ελεύθερο τύπο. Μέτρα σοκ, κλείσιμο τραπεζών, χρεοκοπία της τραπέζης της Ελλάδος μέσα σε 2 ώρες για αλλαγή νομίσματος, εκτύπωση χαρτονομισμάτων σε εισαγωγικά, Δήμητρα, από το Εθνικό Λαχείο. Το πλάνο του Μέρα 25, τα μέτρα σοκ, το σχέδιο Δήμητρα. Ξέρετε, εμείς. Θυμάστε που με ρωτήσατε πριν γιατί να ψηφίσει ο κόσμος Μέρα 25. Γιατί είμαστε ειλικρινείς. Εμείς καταθέσαμε το σχέδιο Δήμητρα. Σε 2 ώρες κλείσουμε τις τραπέζες της Ελλάδος και ρεύουμε χρειαστεί νόμισμα. Ναι. Αν χρειαστεί, ναι. Είναι και το σχέδιο που έχει η Bundesbank για την περίπτωση που η Γερμανία θα κρίνει η ίδια η κυβέρνησή της, ότι πρέπει να περάσει. Δεν θα πάει σε Μάρκο, θα πάει η Γερμανία και στην τραχμή εμείς. Κοιτάξτε, κάθε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης πλην της Ελλάδας έχει σχέδιο για μετάβαση σε εθνικό νόμισμα, όπως έχει το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας σχέδιο για το τι θα κάνει αν μπουν ξένα στρατεύματα. Άρα, να το καταλάβουμε, εσείς λέτε ότι έχουμε. Σημαίνει ότι έχεις ιερή υποχρέωση να έχεις σχέδιο ανάγκης. Λέτε εσείς για να το καταλάβουμε, κύριε Βαρουφάκη, τώρα, γιατί έχετε και πολύ σημαντικές ρόλους στα οικονομικά. Ότι φοβόμαστε. Επιτρέψτε μου, κυρία Ρε, αναφέρεστε στον ελεύθερο τύπο. Έχετε εδώ το γραμματέα του κόμματος που έχει καταθέσει σχέδιο νόμου στη Βουλή το Δεκέμβριο του 2020 για το Δήμητρα. Το Δήμητρα τι είναι? Είναι ένα πολύ καινοτόμο και πολύ καλά δουλεμένο σχέδιο για ένα σύστημα ψηφιακών δωρεάν, ένα δημόσιο σύστημα ψηφιακών δωρεάν συναλλαγών, που δεν θα επηρεάζεται από το τραπεζικό σύστημα. Είναι ένα σύστημα αυτό, το οποίο για μας θα έπρεπε να το έχει κάθε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρωζώνης, η Γαλλία, η Ιταλία. Όχι για να βγει από το ευρώ. Γιατί δίνει βαθμούς ελευθερίας δημοσιονομικούς στο κράτος, γιατί μειώνει το κόστος των συναλλαγών και γιατί σε εξασφαλίζει, είναι, αν θέλετε, σαν ένα αμορτισέρ σε περίπτωση τραπεζικής κρίσης. Και τι λέμε εκεί? Γιατί εμείς το λέμε ξεκάθαρα. Αν χρειαστεί, ελπίζουμε να μην χρειαστεί, αλλά αν χρειαστεί, όπως το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης έχει πρόγραμμα σχέδιο, τι θα κάνει αν μπει ο τουρκικός στρατός στη Ρόδο, έτσι και εμείς, σε περίπτωση που είτε καταρρεύσουν οι τράπεζες από μόνες τους, είτε τις κλείσει η Φραγκφούρτη όπως έκανε το 2015, να υπάρχει ένα σύστημα πληρωμών, συναλλαγών, το οποίο να μπορεί να μειώσει το κόστος της μετάβασης. Το 2015 όμως ουσιαστικά εσείς φύγατε τότε το 2015 και ο κύριος Τσίπρας δεν ακολούθησε αυτή την οδό. Και ένα κόμμα το οποίο το έλεγε προεκλογικά όμως. Μα θα βγαίναμε από την Ευρώπη. Ακριβώς. Δηλαδή είναι προς δραχμή να πάμε. Δεν σας ανησυχεί αυτό ότι ο κόσμος ακούει δραχμή και φοβάται? Ο κύριος Ανδρουλάκης λέει ότι εγώ με το δραχμιστή δεν συνεργάζομαι. Και εγώ δεν συνεργάζομαι με τον άνθρωπο ο οποίος εκπροσωπεί ένα κόμμα που έδεσε χειροπόδαρα τη χώρα σε μια απέραντη φυλακή χρέους από το 2010 με το Καστελόριζο μέχρι σήμερα. Σε έναν άνθρωπο που εκπροσωπεί ένα κόμμα. Για τον κύριο Παπαντρέου. Βεβαίως. Yeah. Είναι υπεύθυνοι για το γεγονός ότι πήραν το μεγαλύτερο δάνειο στην ανθρώπινη ιστορία. Το μεγαλύτερο δάνειο, εκείνα τα 110 δις με το Καστελόριζο, για να το δώσουν όλο αυτό
στις γαλλικές και γερμανικές τράπεζες, δήθεν για να σώσουν την Ελλάδα και το πήραν το δάνειο αυτό για να σώσουν τις γαλλογερμανικές τράπεζες υπό όρους που καταδίκασαν 1 εκατομμύριο νέους και νέες να φύγουν από τη χώρα. Μη μας μιλάει και ο Ανδρουλάκης. Άρα εσείς αυτό που λέτε είναι ότι έχετε σχέδιο για πανενδεχόμενο, όσο οφείλετε να έχετε. Να μην ανησυχεί ο κόσμος ότι αν μπείτε σε κάποια κυβέρνηση συνεργασίας, παρόλο που εσείς λέτε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μπείτε, ότι θα προσπαθήσετε να πάτε προς αυτή τη λογική. Κυρία Ρέβη. Και μένουμε Ευρώπη και Ευρωζώνη. Προφανώς εμείς είμαστε βασικά. Είμαστε το Ευρωπαϊκό Κόμμα. Γιατί το 2015 ο ελληνικός λαός θυμάται. Θυμάται τι έγινε. Θυμάται και τα capital controls. Θυμάται και τις τράπεζες. Θυμάται ότι θα βγαίναμε από την Ευρωζώνη. Θυμάται και τις δηλώσεις. Όλα. Και τις ηχογραφίες που είχατε κάνει. Θυμάται. Ξέρετε τι θυμάται ο κόσμος. Ότι είχες μια τοξική Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και Τρόικα, η οποία στη διαπραγματεύσεις τι μου λέγανε. Μου λέγανε θα κόψει το ΕΚΑΣ. Εντάξει, το πιο σκληρό μνημόνιο λέει η κυβέρνηση ότι το φέρατε εσείς. Εγώ δεν έφερα κανένα μνημόνιο. Το ερώτημα που θέλω να σας κάνω πολύ ωραία και το προσπαθώ είναι εάν μέσα σε αυτό το πλαίσιο που βλέπετε και λέτε και για τα κόκκινα δάνεια κτλ. Θεωρείτε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ αν έρθει με αυτά που τάζει θα φέρει μνημόνιο όπως λέει και ο κύριος Μητσοτάκης, ο πρωθυπουργός. Γιατί λέμε για τα μνημόνια. Με εντυπωσιάζει το ερώτημά σας. Είπατε, ανησυχείτε για την κατάσταση που υπάρχει, ανησυχείτε για το τραπεζικό σύστημα, για τα κόκκινα δάνεια και για την οικονομία. Ένα ερωτηματικό. Αυτό είναι το ερώτημά μου. Θεωρείτε ότι μπορεί να έχουμε τέταρτο μνημόνιο. Έχουμε. Έχουμε τέταρτο. Το ΜΕΡΑ25 υπάρχει επειδή τον Αύγουστο του 2018, το βλέπαμε από το Μάρτιο που ιδρύσαμε το ΜΕΡΑ25, μπήκαμε στο χειρότερο τέταρτο μνημόνιο, το οποίο με οργουελιανή λογική το ονόμασαν έξοδο από το μνημόνιο. Τον Αύγουστο του 2018 ο κ. Τσίπρας υπέγραψε το χειρότερο μνημόνιο. Το χειρότερο μνημόνιο μέχρι το 2060. Ένα μνημόνιο το οποίο είναι υπεύθυνο για αυτό το όνειδος που γίνεται με τους πληστηριασμούς. Είναι υπεύθυνο. Είναι δυνατόν να έχουμε 24% ΦΠΑ σε μια σπασμένη οικονομία. Αν ρωτήσεις τον κύριο Σταϊκούρα, τον κύριο Τσακαλώτο, γιατί δεν το έριξες από το 24%. Η κυρία Μέρκελ, ευρωπαϊκή χώρα, κρατεά Γερμανία, 19 ήταν το ΦΠΑ και εν μέσω πανδημίας το πήγε 16. Εμείς δεν το πήγαμε. Ρωτήστε τον Σταϊκούρα, έτσι. Αλλά χωρίς την κάμερα να μένει, γιατί με την κάμερα να μένει δεν θα σας πει την αλήθεια. Χωρίς την κάμερα θα σας πει δεν με αφήνουνε. Ποιοι δεν τον αφήνουνε, η Τρόικα. Δεν έχουμε βγει από κανένα μνημόνιο, άρα δεν είναι θα φέρουν μνημόνιο. Είναι η εφαρμογή. Εντάξει, υπάρχουν κάποιες δεσμεύσεις. Όταν βγήκαμε από αυτή, όταν βγήκαμε από αυτή την έξοδο, δεν έχουμε κάποιες δεσμεύσεις για αρκετά χρόνια. Και μέχρι το 2070 είναι εκτιμένη η περιουσία. Θα τις έχουμε κάποιες δεσμεύσεις. Μέχρι το 2060. Μέχρι το 2060. Δεν είναι για μένα. Το ΦΠΑ δηλαδή, αυτό που συζητάμε ως το 2070. Μου ρωτάτε πράγματα τα οποία είναι πασιφανή. Προφανώς βρισκόμαστε σε ένα ζουρολομανδία. Είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας να έχουμε 100% προπληρωμή φόρου. Βλέπετε ότι αν βγει ο ΣΥΡΙΖΑ θα φέρει νέο μνημόνιο με αυτά που τάζει. Μα δεν χρειάζεται να φέρει, έχει φέρει ένα. Κι άλλο, κι άλλο. Ότι πάμε, δεν ξέρω κι εγώ πού. Γιατί πάλι ακούμε το μνημόνιο και το θυμικό μας δεν είναι στα καλά του όταν ακούσα αυτή τη λέξη. Έχουμε υποφέρει. Δεν θα το πούνε μνημόνιο. Έχουν κλείσει σπίτια, έχουν χαθεί άνθρωποι. Βέβαια, σύμφωνο σταθερότητα. Ανάπτυξη τη χώρα. Δεν έχει σημασία. Άρα συμφωνείτε. Η CIA. Θυμάστε μετά του δίδυμου πύργου. Που βάφτισε τα βασανιστήρια ενισχυμένη ανάκριση. Ενισχυμένη ανάκριση. Εδώ το είπαν ενισχυμένη υποπτία το μνημόνιο. Δεν έχει πάντως, καμία σημασία όπως το λένε. Η Standard & Poor's δεν είναι τελευταία που έδωσε καλές προοπτικές για την αναβάθμιση κτλ. Συνολικά έχουμε κάνει 12 αναβαθμίσεις, Βαγγέλη Δουράκη, 12 αναβαθμίσεις έχει πάρει η ελληνική οικονομία. Γιατί θα πάει κατά. Ας μην πω τη λέξη. Γιατί πάει άσχημα η ελληνική οικονομία και εσείς επεξεργάζετε ένα τέτοιο σχέδιο. Και έχουμε και πρωτογενές πλεόνασμα. Δηλαδή, ακούμε πάρα πολύ καλές ειδήσεις από και επενδυτική βαθμίδα. Χειροκροτώ το ερώτημά σας. Τα άλλα δεν σας άρεσαν. Όχι, απλά αυτό είναι εξαιρετικό ερώτημα. Επειδή είναι του δεπώνει στα οικονομικά σας, λέτε. Αυτό, όχι, είναι εξαιρετικό ερώτημα. Γιατί είναι μια πραγματική. Τώρα για το πλεόνασμα δεν βγήκε. Όλα τα άλλα για μένα είναι ξεκάθαρα. Αυτό είναι μια πραγματική σπαζοκεφαλιά. Μπορεί να ισχύει αυτό που λέει το ΜΕΡΑ25, ότι η ελληνική οικονομία δεν είναι βιώσιμη και το ελληνικό χρέος να αγοράζει και να πωλείται τόσο όμορφα στις αγορές και να είναι ενθουσιασμένοι οι επενδυτές με το ελληνικό χρέος. Γιατί είναι ενθουσιασμένοι, έχετε δίκιο σε αυτό. Είναι ενθουσιασμένοι. Μα τώρα και ο Πρωθυπουργός εκθέστατης οικονομίας βασίστηκε. Και κρύβουν τα χέρια τους οι επενδυτές. Ξέρετε όμως γιατί. Γιατί γνωρίζουν ότι η ελληνική οικονομία δεν είναι βιώσιμη, άρα το επιτόκιο είναι 4,6-4,5 του δεκαετούς. Ενώ του γερμανικού είναι 2, κάτι, άρα παίρνουν ένα πολύ ωραίο spread, αγοράζοντας το ελληνικό ομόλογο αντί για τον Μπουν το γερμανικό. Και παράλληλα έχουν τη Κριστίν Λαγκάρ, η οποία τους κλείνει το μάτι, τους λέει: αγόρασε το,
Εντάξει, το ελληνικό δημόσιο είναι πετυχημένο. Όταν ήσασταν υπουργός οικονομικών της χώρας, ήμασταν στα σκουπίδια. Εσύ αλφα-αλφα μάινους κιόλας, αν δεν κάνω λάθος. Τώρα είμαστε βήτα-βήτα κάτι. Δεν είναι καλό αυτό. Αποδείξτε μου τι θέλετε να ακούσετε την απάντηση, γιατί μου τη διακόψατε. Θέλω να μου εξηγήσετε τα οικονομικά. Εσείς τα οικονομικά. Νομίζω ότι είμαι πολύ καλός να εξηγώ, αλλά δεν το καταλαβαίνω, κύριε Βαρουφάκη. Άλλη μια φορά. Γιατί κινδυνεύουμε. Κύριε Ρεύ, είσαι επενδυτής. Αγοράζεις το γερμανικό ομόλογο με δύο κάτι. Το ελληνικό σου δίνει 4,6. Ναι. Το παίρνεις. Εφόσον ξέρεις ότι θα πάρεις τα λεφτά σου πίσω. Τα γράφω, για να έτσι. Το... Ναι. Ωραία. Εγώ σας λέω ότι το ελληνικό δημόσιο δεν μπορεί να το αποπληρώσει. Αυτό το... Στο γυναικές. Όμως δεν χρειάζεται. Γιατί έχεις την κυρία Λαγκάρντ, η οποία όσο οι ελληνικές κυβερνήσεις λένε ναι σε όλα, στα κόκκινα δάνεια, σε όλα αυτά που καταστρέφουν τον ελληνικό λαό, η κυρία Λαγκάρντ κλείνει το μάτι στον επενδυτή και του λέει: πάρε το εσύ με 4,6, πάρε το σπρέτ σου και άμα χρειαστεί θα σου το αποπληρώσω εγώ. Βεβαίως είσαι ενθουσιασμένος με το ελληνικό πτωχευμένο δημόσιο, το οποίο σου δίνει εξασφαλισμένα κέρδη σε σχέση με το γερμανικό. Και η επενδυτική βαθμίδα που λέει ο Μητσοτάκης ότι είμαστε πρώτων πυλών και χρειάζεται σταθερή κυβέρνηση για να την πάρουμε. Η επενδυτική βαθμίδα δεν είναι πιο χαμηλά επιτόκια, δανεισμός με χαμηλότερο επιτόκιο. Το τελευταίο πράγμα που χρειάζεται το ελληνικό δημόσιο είναι να δανειστούμε κι άλλα με στο λίγο χαμηλότερα επιτόκια. Όταν είσαι πτωχευμένος, απαγορεύεται να δανείζεσαι κι άλλα. Τώρα με συγχωρείτε, ξέρετε καλά οικονομικά. Αν πάρουμε την επενδυτική βαθμίδα, δεν είναι θετικό για τη χώρα. Όχι, δεν όχι. Είναι. Είναι τραγικό. Αν είχατε ένα φίλο. Τραγικό είναι. Μα αυτά δεν λειτουργεί η οικονομία και η αγορά. Εσείς έχετε εισπράξει όλο το πακέτο της προπαγάνδας της Τρόικας εσωτερικού. Μα και εσείς όταν ήσασταν κυβέρνηση υπουργός οικονομικών, εγώ θυμάμαι ότι βγάζαμε breaking τότε. Νέα υποβάθμιση από τη Standard & Poor's. Είναι μια πεποίθηση η οποία φαίνεται να αναδύεται. Μα αυτά δεν λειτουργεί η αγορά. Ο πτωχευμένος δεν δικαιούται να δανείζεται άλλο. Ο πτωχευμένος. Άρα είναι εικονικά όλα αυτά, οι αναβαθμίσεις είναι εικονικές. Είναι η βασική αρχή της οικονομίας. Δεν χρειάζεται να σε δει. Όχι, εγώ σας ακούω προσεκτικά. Ο πτωχευμένος. Δεν επιτρέπεται να δανείζεται. Αν είχατε ένα φίλο, ο οποίος δεν μπορούσε να κεφαλοποιήσει τα δάνειά του. Και η Αμερική έχει χρέος τεράστιο. Και βρει τον τρόπο να τα ρυθμίσει. Δεν είναι καλό αυτό. Ακούστε με. Κανένας πτωχευμένος στην ιστορία της ανθρωπότητας δεν υπερεύει την πτώχευσή του δανειζόμενος. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Ο μόνος τρόπος. Ρωτήστε ένα τραπεζίτη. Ένα τραπεζίτη, αν έχει πτωχεύσει. Δεν θα σε δανείσει ποτέ. Μία ερώτηση για να καταλάβω. Ο μόνος λόγος που μας δανείζουν είναι γιατί έρχονται με τα αρπακτικά ταμεία και παίρνουν αξία πάνω από 90 δισεκατομμύρια τα επόμενα 3-4 χρόνια τα funds τα οποία μπαίνουν εδώ. Σου παίρνουν ένα δάνειο των 100.000 με 3.000. Το σκοτώνουν με το σπίτι στον πληστηριασμό 50 και έχουν βγάλει 47 χιλιάρικα. Έχουν βγάλει 3. Και έχουν βγάλει 47 χιλιάρικα και τα πάνε στα Cayman Islands. Ερώτηση. Αυτή η λαϊλασία γίνεται στη χώρα μας υπό τη μορφή, υπό την ομπρέλα της δίθεν διάσωσης και της επενδυτικής βαθμίδας. Άρα λέτε ότι μπαίνουμε σε ένα φαύλο κύκλο. Ερώτηση. Άρα για να κλείσουμε τώρα, γιατί είμαστε και στην τελική ευθεία και το αντιλαμβάνεστε και θαρώ ότι κάναμε καλή κουβέντα. Εμείς έτσι το καταλαβαίνουμε. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Μπράβο, χαιρόμαστε γι' αυτό. Τα οικονομικά τα κατέχετε καλύτερα από όλους. Είναι επιλογή η δραχμή. Δηλαδή, άμα κλείσουν οι τράπεζες. Θα πάμε στη δραχμή, αντέχει η χώρα. Αν δεν αντέχει να μην πάει, άμα κλείσουν τράπεζες. Κοιτάξτε, εγώ δεν έχω. Μα κλείσαμε μια φορά και δεν πήγαμε στη δραχμή. Πραγματικά δεν θέλω να φύγουμε από το ευρώ. Αλλά είναι, θα σας πω πάλι, θα σας πάω στην πρώτη συζήτηση. Ναι. Θέλω να γίνει πόλεμος με την Τουρκία. Σε καμία των περιπτώσεων. Ναι. Σε καμία των περιπτώσεων. Θα είναι καταστροφικό. Καταστροφικό. Εάν ο Ερντογάν μπει και πάρει τη Ρόδο, θα κάνουμε πόλεμο. Θα κάνουμε πόλεμο. Με καλά, με σχολότερα. Εμείς εδώ πέρα έχουμε ειρήνη. Οικονομική ειρήνη. Δηλαδή, από μόνοι μας θα πάμε να κλείσουμε τις τράπεζες. Λέω εγώ τώρα. Είστε καλά. Μα ποιος το είπε αυτό. Σας παρακαλώ, μην λέτε τέτοια πράγματα. Είναι και η γιορτή σας σήμερα. Όχι. Θα κάνει. Δεν το εμείς βάζω, τι, εγώ... τι λέει το Μέρα 25. Θα πάμε το ΦΠΑ στο 15%. Μάλιστα. Θα καταργήσουμε την προπληρωμή φόρου σε μια χώρα όπου είναι δίπλα στη Βουλγαρία, όπου ο Βούλγαρος επιχειρηματίας δεν έχει προπληρωμή φόρου. Για να μπορούμε να ανταγωνιστούμε. Θα βάλουμε πλαφόν 5% στη τιμή της λιανικής ενέργειας, του ηλεκτρικού, πάνω από το μέσο κόστος. Αν αυτοί οι Τροϊκανοί μας απειλήσουν ότι θα μας κλείσουν τις τράπεζες γιατί κάνουμε τα απαραίτητα, τα αυτονόητα για να ορθοποδήσει αυτή η κοινωνική οικονομία. Και έχουμε αυτονομία, λέτε, τότε θα τους πούμε, κάντε το χειρότερό σας όπως κάναμε την 28η Οκτωβρίου του 1940. Γιατί αυτά είναι τελεσίγραφα. Εγώ τα έχω ζήσει τα τελεσίγραφα. Τα έχετε ζήσει τα τελεσίγραφα. Έτσι μου λέγα, θα κόψει το ΕΚΑΣ των φτωχών, των συνταξιούχων. Ναι, αλλά στα τελεσίγραφα. Πίσω τις τράπεζες. Στα τελεσίγραφα όμως ο ΣΥΡΙΖΑ δεν σας ακολούθησε. Πήγε σε εκλογές ο κ. Τσίπρας. Υπάρχει το Μέρα 25. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ κιότεψε. Δεν σας ανησυχεί όμως μην πούνε το Μέρα 25 ίσον δραχμή. Ξέρετε, δεν με ανησυχεί η σκληρή και μαύρη προπαγάνδα των ανθρώπων που αυτή τη στιγμή πλουτίζουν. Μάλιστα. Μέσα από τη λαϊλασία των πολλών, είτε μέσα από τους λογαριασμούς της ΔΕΗ, είτε μέσα από τους πληστηριασμούς. Το μίσος τους το δέχομαι.
Το αγαπάω, το αγκαλιάζω. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Κύριε Όταν πας κόντρα στα μεγάλα συμφέροντα, τα μεγάλα συμφέροντα θα σε εχθρεύονται και θα σε τρολάρουν. Ένα της τελευταίο ερώτημα για να σας ευχαριστήσουμε θερμά για αυτή σας την εμφάνιση που επιλέξατε την εκπομπή μας. Εσείς έχετε περιπτώσεις που μπορεί να επιχείρησαν να πάρουν κάποιους βουλευτές σας. Βεβαίως. Αποστασίες. Μα πήραν κιόλας. Τώρα, για να του βάλω στο ψηφοδέλτιο, γιατί εγώ το λέω. Η αποστασία μίλησε ο Αλέξης Τσίπρας. Έχουμε τώρα την περίπτωση με τον κύριο Βελόπουλο. Για του τρεις υποψηφίους, οι δύο δεν θα κατέβουν, εν τέλει θα κατέβει ο ένας. Και γενικά, και εδώ στην εκπομπή μας ο κύριος Κουμουτσάκος, στα δεξιά μου, που δείχνω όταν είχε έρθει προ δύο εβδομάδων, έλεγε ότι κάποιοι επιχειρούν να πάρουν κάποιους από την Δημοκρατία. Κοίταξε, είναι στο δρόμο που άνοιξε, που χάραξε ο μεγάλος Κωνσταντίνος Μητσοτάκης στην αποστασία του 1965. Πορεύονται τα μεγάλα κόμματα. Το ξέρουμε. Μια απλή τοποθέτηση, αν μου επιτρέψετε. Εγώ θεωρώ ότι κάθε μία έχει δικαίωμα να αλλάξει γνώμη και να αλλάξει και κόμμα. Mm-hmm. Δεν έχεις δικαίωμα όταν σε έχει εκλέξει ένα κόμμα, ένας λαός, μετά να πας να κάνεις πολιτικό αλυσβερίσι, να κάνεις εμπόριο στο πλαίσιο ενός παζαριού αποστασίας με ένα άλλο κόμμα. Δηλαδή, ας πούμε, λέω τώρα, αν είναι το Χ κόμμα πρώτο και του λείπουν τρεις βουλευτές για να έχει την αυτοδυναμία να επιχειρήσει να πάρει κάποιος από... Αλλά και ο Τσίπρας δεν το έκανε αυτό με δύο βουλευτές του Μέρα 25. Είναι οι πολιτικές αυτές της ανήθικης... Δηλαδή, να το κάνουμε λίγο στη δεύτερη κάλπη, γιατί εσείς βλέπετε δεύτερη κάλπη, έτσι είπα, τα νούμερα δεν βγαίνουν. Έχει πάρει το πρώτο κόμμα 145 έδρες. Και σου λέω, εγώ δεν συνεργάζομαι με το τρίτο κόμμα. Προφανώς. Λοιπόν, και μου λείπουν 6 βουλευτές. Θυμάστε πόσο ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Θα πάρει βουλευτές από το Βαρουφάκη. Θυμάστε πώς έγινε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής πρόεδρος της Δημοκρατίας. Μετά το 77 είχε πέσει από το 53% του 74 στο 41%. Και δεν του βγαίναν τα κουκιά για να γίνει πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και διέλυσε την ΕΔΙΚ, την Ένωση Δημοκρατικού Κέντρου, με την κυρία Τσουδερού, αν θυμάστε τότε, τους πήρε και κάποιους από την ακροδεξιά και έτσι έφτιαξε. Αυτό θα προσπαθήσουν να κάνουν. Τώρα τι μάμε να πω, έχετε πληροφορίες ότι έχουν γίνει κάποιες διερευνητικές προς υποψηφίους σας που είναι δημοφιλείς. Δεν τολμάνε τώρα πια. Τώρα πια λέτε. Τώρα πια. Και ένα σχόλιο για τον Ηλία Κασιδιάρη, την τρίπλα που επιχειρεί να κάνει. Ακούμε διάφορα σενάρια ότι ο κύριος Κανελόπουλος Γιώργο θα επιχειρήσει να. Θα κατεβεί με το κόμμα του, το ΕΑΝ. Με το ΕΑΝ φεύγει και το τελευταίο σενάριο είναι ότι θα είναι μαζί με το κόμμα του κ. Μπογδάνου που είναι αντιπρόεδρος. Μου διαφεύγει το όνομα τώρα του κόμματος. Με τον κύριο Εμφιετζόγλου. Κοιτάξτε. Ναι. Να γίνει δηλαδή μια τριαδρία. Εμφιετζόγλου, Μπογδάνος. Μετά από τη μεγάλη κατάρρευση της ελληνικής κοινωνίας το 2010, έχει κολλαφτεί το αυγό του φιδιού. Ο φασισμός, ο ναζισμός. Εμείς θέλουμε να το τσακίσουμε. Αλλά θεωρούμε ότι αυτά που έκανε ο κ. Βορύδης, μία τροπολογία μετά την άλλη. Έκανε τον Κασιδιάρη άνθρωπο. Ουσιαστικά έκανε προεκλογική καμπάνια η κυβέρνηση, χωρίς να το θέλει, υπέρ του Κασιδιάρη. Έκανε τον Κασιδιάρη μάγκα ή τον κ. Τσίπρας. Και όπως είπα στον κύριο Βορύδη στη Βουλή, δεν μπορείς να σώσεις τη δημοκρατία από κάποιον που θέλει να την ακροτηριάσει, όπως ο Κασιδιάρης, ακροτηριάζοντας την εσύ μέσα από τροπολογίες της τελευταίας στιγμής που απαγορεύουν κόμματα στη βάση μιας ανοησίας. Τι έπρεπε να κάνει. Τίποτα, να τους νικήσουμε στις κάλπες. Να τους αφήσει, τους δηλαδή, φασίστες πρέπει να τους κερδίσουμε στις κάλπες. Να τους βγάλουμε εκτός βουλής, μέσα από την πυθό, μέσα από τη δημοκρατική διαδικασία, στους δρόμους, στις πλατείες, στερώντας τους το οξυγόνο το οποίο τους κρατάει ζωντανούς.